Όταν ήμουν στο Άγιον Όρος και εκεί ευρισκόμενος μετά των άλλων πατέρων, πάρα πολλοί μοναχοί μου διηγούνταν αρκετά γεγονότα και σημεία και θαύματα από τον Γέροντα Πορφύριο, ο οποίος βέβαια τότε ζούσε. Έτσι στη Νέα Σκήτη όταν ήμουν το 1983-84, αν δεν απατώμε περίπου τότε, ο Γέροντας Πορφύρος είχε επισκεφθεί το Άγιον Όρος και είχε μείνει για λίγες μέρες στα Καυσοκαλύβια. Και εκεί στη σκήτη του Καυσοκαλυβίου, μαζί με 3 άλλους μοναχούς από τη σκήτη μας, πήραμε τη βάρκα μας και πήγαμε και είδαμε τον πατέρα Πορφύριο. Ήταν η πρώτη φορά που το συνείδησα στη σκήτη του Καυσοκαλυβίου. Τότε ο Γέροντας ήταν αρκετά καλά, μπορώ να πω, περπατούσε, έβλεπε και ήταν η πρώτη μας συνάντηση αυτή. Σίγουρα όλα αυτά τα οποία ακούγαμε και ήταν κάτι το οποίο συνεχώς ήταν μπροστά μας, πάρα πολύ έντονο, με αποτέλεσμα να γεννηθεί μέσα στην ψυχή μου μια μεγάλη επιθυμία να γνωρίσω τον Γέροντα αυτό. Βέβαια εγώ ήμουν νεαρός μοναχός, δεν είχα αυτή την παρησία, ας το πούμε, να πλησιάσω τον Γέροντα, όμως ο Θεός οικονόμησε και έφερε τα πράγματα κατά τέτοιο τρόπο που αρκετές φορές είδα τον Γέροντα Πορφύρο και εδώ στο μοναστήρι του εδώ στο Ναυσική, όσο και στο Άγιον Όρος 2 φορές ή 3 φορές νομίζω. Αλλά μιλήσαμε και μερικές φορές από το τηλέφωνο. Η πρώτη φορά που τον συνείδησα μου έκανε μεγάλη εντύπωση, διότι είχα μέσα μου μεγάλη αγωνία για το τι θα μου πει, τι θα του πω, πώς ήταν η πρώτη μας συνάντηση. Πήγαμε στη σκήτη του Καυσοκαλυβίου, ανεβήκαμε στο καλυβάκι που έμενε ο Γέροντας και ήταν κάποια στιγμή που ο Γέροντας ήταν μόνος του εκεί και εγώ βρέθηκα μπροστά του. Πήγα, έβαλα μετάνοια, πήρε την ευχή του και με ρώτησε 3-4 ερωτήσεις, οι οποίες όμως ήταν ακριβώς αυτά τα πράγματα τα οποία εγώ ήθελα να το ρωτήσω. Το απάντησα, μετά πήγαν και οι άλλοι πατέρες του μίλησαν, αλλά μας λέει δεν μπορώ να σας δω περισσότερο γιατί είμαι άρρωστος και καλύτερα να πηγαίνετε, να φύγετε, να επιστρέψετε πίσω στη σκήτη. Τότε εμείς βγήκαμε από το καλυβάκι, καθίσαμε έξω στην αυλή εκεί αρκετά παράμερα και μας πλησίασε ένας από τους πατέρες που ήταν εκεί στο Γέροντα Πορφύριο και μας λέει κάμετε λίγο απομονή, μη φύγετε, διότι ο Γέροντας μπορεί να είναι καλύτερα. Συνήθως τέτοιες ώρες είναι πάντοτε έτσι λίγο πεσμένος. Αργότερα συνέρχεται και μπορείτε να τον δείτε. Είναι κρίμα, έρχεται από τη σκήτη τόσο τόπο και δύσκολο να τον ξανασυναντήσετε. Αλλά είμαστε αρκετά μακριά από το δωμάτιο του Γέροντα. Ήταν αδύνατο δηλαδή ο Γέροντας να άκουε τι μας έλεγε ο μοναχός αυτός. Μόλις μας είπε αυτή την κουβέντα, τότε ακούσαμε κάποιον ο οποίος φώναξε τον μοναχό, του λέει και σε θέλει ο Γέροντας. Πήγε μέσα και το Γέροντας του λέει γιατί είπες στους πατέρες να μείνουν, να τους πεις να φύγουν γιατί ο καιρός θα χαλάσει και δεν θα μπορέσουν να φύγουν μετά. Αν περιμένουν ακόμα 2-3 ώρες θα γίνει θάλασσα και δεν θα μπορέσουν να φύγουν. Και πράγματι μας το είπε αυτό, εμείς κάναμε υπακοή, επιστρέψαμε στη σκήτη, αλλά είναι γεγονός ότι μόλις προλάβαμε και φτάσαμε καλά, διότι σε λίγη ώρα χάλασε πάρα πολύ ο καιρός, έγινε φουρτούνα και θα δυσκολευόμασταν πάρα πολύ και να επιστρέψουμε αλλά και να παραμείνουμε στον χώρο εκείνο. Αυτή ήταν η πρώτη συνάντηση με τον Γέροντα Πορφύριο. Στη συνέχεια, όπως σας έχω πει, τον είχα δει και άλλες φορές και εδώ στο μοναστεράκι του. Το πιο σημαντικό όμως για μένα ήταν ότι όταν ήμουν πρώτο επιστάτης στο Άγιον Όρος το 1991-92, μία μέρα πριν κοιμηθεί ο Γέροντας, εγώ είχα ένα μεγάλο ερώτημα μέσα μου, το οποίο ήθελα να τον ερωτήσω τον Γέροντα. Γιατί τότε από τη Μονίβα το πεδίο στην οποία ανήκω, ο Γέροντας απεφάσισε κατόπιν προσκλήσεως του Αρχιεπισκόπου Κύπρου Χρυσοστόμου του Μακαριστού να αποσταλεί μία ομάδα μοναχών Κυπρίων για να επανδρώσουμε κάποιο μοναστήρι στην Κύπρο. Και ο Γέροντας είχε επιλέξει επικεφαλής αυτής της ομάδας να ήμουν εγώ. Αυτό το πράγμα εμένα με είχε στενοχωρέσει πάρα πολύ, διότι δεν ήθελα να φύγω από το Άγιον Όρος.
και προσπαθούσα να βρω κάποιους λόγους και κάποιες αιτίες να πείσω τον γέροντα το δικό μου να αναιρέσει αυτή τη δική του απόφαση. Έτσι προσπαθούσα μέσω των γερόντων που υπήρχαν στο Άγιον Όρος να αποσπάσω κάποια συμπαράσταση, ας το πούμε, στον αγώνα μου να μην αποχωριστώ από το Άγιον Όρος. Όντας πρωτεπιστάτης του Αγίου Όρους τότε, ήξερα ότι ο γέροντας Πορφύριος ήταν στα καυσοκαλύβια, ήξερα βέβαια ότι ήταν η υγεία του πάρα πολύ βεβαρημένη. Όμως έκανα την προσευχή μου και τον πήρα τηλέφωνο. Μου απάντησε κάποιος μοναχός εκεί και μου είπε: Άγιε Πρώτε, δυστυχώς ο γέροντας είναι στις τελευταίες του ώρες και δεν μπορεί να σας μιλήσει. Εγώ λέω: εντάξει πάτερ, αν είναι έτσι, καταλαβαίνω, δεν επιμένω. Αλλά άκουσα τη φωνή του γέροντα, πολύ πολύ ασθενική, που ερώτησε ποιος είναι στο τηλέφωνο. Και του λέει ο μοναχός: είναι ο Άγιος Πρώτος. Του λέει: δώσ' μου τον. Και πήρα το τηλέφωνο. Ευλογείτε Άγιε Πρώτε, τι θέλεις? Του λέω: γέροντα, έχω ένα ερώτημα, σας παρακαλώ. Από το μοναστήρι μου ο γέροντας μου έδωσε την εντολή να πάω στην Κύπρο και να μείνω εκεί κάνοντας μια προσπάθεια να επανδρώσουμε κάποια μονή. Εγώ δεν θέλω να πάω. Όμως θέλω τη γνώμη σας. Τι να κάνω? Και ο γέροντας μου είπε τα εξής. Μου λέει: αφού ο γέροντάς σου είπε να πας, να κάνεις υπακοή και να πας. Και εγώ θα προσεύχομαι η Παναγία Μητέρα μας να είναι πάντα μαζί σου και να σε σκεπάζει. Συγγνώμη, δεν μπορώ να σου πω περισσότερα, είμαι τιμοθάνατος. Και την επόμενη μέρα κοιμήθηκε. Και αυτό μπορώ να πω ότι ήταν η τελευταία σφραγίδα και της δικής μου αποφάσεως για να πορευθώ στη συνέχεια στην υπακοή της μονής μου και να ευρεθώ στην Κύπρο. Δεν θα πω κάτι δικό μου, θα πω κάτι που μου είπε ο γέροντας Παΐσιος. Όταν άκουγα όλα αυτά περί του γέροντος Πορφυρίου, ένα απόγευμα εκεί που ήμασταν με τον γέροντα Παΐσιο και μιλούσαμε, και έλεγε και ο γέροντας Παΐσιος πόσο μεγάλο χάρισμα είχε ο γέροντας Πορφύριος. Του λέω: γέροντα, πώς είναι δυνατόν τόσο πλήθος χαρισμάτων και τόσο πλήθος διοράσεως και προοράσεως? Έχουμε να ακούσει πατέρες της Εκκλησίας μας που έχουν τέτοιο χάρισμα, αλλά σε τόσο μεγάλο βαθμό. Σπάνιο φαινόμενο αυτό. Πού οφείλεται αυτό το πράγμα? Και ο γέροντας Παΐσιος μου είπε το εξής. Μου λέει: νομίζω οφείλεται στη μεγάλη καθαρότητα του γέροντος και στην άκρα ταπείνωση που έχει. Και εγώ δεν μπορώ να πω δικά μου λόγια για να περιγράψω τον γέροντα Πορφύριο, αλλά μου φαίνεται ότι αυτό που είπε ο πατήρ Παΐσιος είναι πολύ σημαντικό, διότι και ο ίδιος γνώρισε αυτού τα χαρίσματα και δεν χρειάζεται να προσθέσω εγώ τίποτα. Η μεγάλη καθαρότητα του γέροντος και η άκρα ταπείνωσης έγινε κατά το λόγο του γέροντος Παΐσιου η έλξη της Θείας Χάριτος στη ψυχή του γέροντα Πορφυρίου. Επειδή ζω στον κόσμο τώρα και ως επίσκοπος και ως πνευματικός που εξομολογώ πάρα πολλούς ανθρώπους και ασχολούμαι με το ποιμαντικό έργο της Εκκλησίας, μπορώ να σας πω ότι όλοι οι Άγιοι της εποχής μας πράγματι ήταν θεοφόροι πατέρες και δεν μπορεί κανείς να πει κάποιον πρώτο και κάποιον δεύτερο, αλλά ο γέροντας Πορφύριος είναι πραγματικά μια δυνατή έκπληξη της Θείας Χάριτος στην εποχή μας. Γιατί όπως σας είπα προηγουμένως, είχε τόσο πλούτο αυτού του χαρίσματος και τόσο δυνατά βιώματα έζησαν οι άνθρωποι κοντά του. Να πω καταρχάς ότι πραγματικά ναι, ήταν μεγάλη ευλογία που το γνώρισα, αλλά ομολογώ και την μεγάλη ευθύνη που αισθάνομαι και την αναξιότητά μου, διότι Αγίους ανθρώπους εγνωρίσαμε, αλλά δυστυχώς δεν τους έχουμε μιμηθεί μέχρι τώρα. Και ας ευχόμεθα ο Θεός να μας ελύσει και εμάς. Από ένα απλό παράδειγμα, όταν κάποτε ήθελα να πάρω τον γέροντα Πορφύριο τηλέφωνο για να τον παρακαλέσω να προσευχηθεί για τον γέροντά μας Ιωσήφ, ο οποίος διήρχεται ένα μεγάλο πρόβλημα με την υγεία του,
ήμουν στη Θεσσαλονίκη και κάποιος μου έδωσε το τηλέφωνο του γέροντα. Προσπάθησα πάρα πολλές φορές να τον πάρω, δεν απαντούσε, αλλά μου είπαν ότι ο γέροντας απαντάει σε πρωινές ώρες. Έτσι σηκώστηκα πρωί-πρωί κι εγώ και έπαιρνα συνέχεια τηλέφωνο, αλλά δεν απαντούσε. Τότε σκέφτηκα, λέω, επειδή ίσως δεν προσευχήθηκα γι' αυτό, λέω θα διαβάσω τους χαιρετισμούς της Παναγίας και θα παίρνω και τηλέφωνο ταυτόχρονα, να δούμε τι θα γίνει. Έλεγα τους χαιρετισμούς και δοκίμαζα και στο τηλέφωνο. Σε κάποια στιγμή, όπως έλεγα και τους χαιρετισμούς και έπαιρνα και τηλέφωνο και είχα μεγάλη αγωνία για το τι θα πω στον γέροντα και τι θα μου πει και αυτό που αισθάνεται κανείς, αυτό το δέος μέσα στην ψυχή του, ας πούμε, θέλοντας να συναντήσει έναν τέτοιο μεγάλο Άγιο άνθρωπο. Άκουσα το τηλέφωνο που άνοιξε και αμέσως ακούω από την άλλη πλευρά τη φωνή του γέροντα που λέει «Χαίρε νύφε, ανήφευτε». Ήθελε να μου πει ότι εγνώριζε ότι εγώ διάβαζα τους χαιρετισμούς και μου λέει «Τι θέλεις». Και του είπα στη συνέχεια το πρόβλημα της υγείας του γέροντα και μάλιστα, ελάχιστα του είχα πει, δεν του είχα πει καν καλά τι ήταν. Μου περιέγραψε ο ίδιος τα συμπτώματα του γέροντα, μου είπε «Μη φοβάσαι, δεν θα πεθάνει ο γέροντας από την καρδία του γρήγορα, θα ζήσει πολλά χρόνια». Μου είπε μερικά πράγματα να προσέξει και μιλήσαμε περίπου για μισή ώρα στο τηλέφωνο. Μου είπε πάρα πολλά πράγματα και για τη συνοδεία μας και για την πορεία της συνοδείας και μετά, αφού πήρα την ευχή του, κλείσαμε το τηλέφωνο, αλλά μου έκανε μεγάλη εντύπωση το πώς γνώριζε το τι έκανα εγώ και την ώρα και δεν ήξερε βέβαια ποιος ήμουν και τι ήθελα, ας πούμε. Ήταν ένα τηλέφωνο από έναν άγνωστο άνθρωπο για τον γέροντα. Σας πω ακόμα κάτι. Όταν ήρθα μια φορά εδώ στο γέροντα, ήταν τότε που μόλις είχαμε πρωτοπάει στην Γραμμονή Βατοπεδίου. Η πρώτη ομάδα των μοναχών από τη συνοδεία μας και εκεί ξαφνικά βρεθήκαμε σε μια δύσκολη κατάσταση λόγω ότι το μοναστήρι ήταν ιδιόρυθμο και σίγουρα είχε μια γραμμή που για μας ήταν οδυνηρή, μπορώ να πω, αλλά και άγνωστη. Και είχαμε γεροντάκια τα οποία ειδικούσαν τη μονή, αλλά ήταν κάπως σκληρά γεροντάκια, πάλι οι αγιορείτες, που για μας ήταν κάπως δύσκολο αυτό, γιατί είμαστε νέοι. Πράγματι μας ταλαιπώρησαν τα γεροντάκια αυτά, μας κούρασαν, όχι γιατί είναι κακοί άνθρωποι, αλλά γιατί εμείς ήμασταν αδυνατοί και δεν ξέραμε πώς θα τα αντιμετωπίσουμε. Και καμιά φορά μεταξύ μας, εμείς οι νεότεροι μοναχοί, όταν βρισκόμασταν, επειδή είμαστε πολύ πιεσμένοι από τις καταστάσεις στο μοναστήρι, μπορώ να πω χωρίς να ντρέπομαι ότι κάπως κοροϊδεύαμε τα γεροντάκια αυτά για τις παραξενιές τους, για κάποιες απόψεις που είχα και το κάναμε αυτό για να γελάσουμε, έτσι να χαλαρώσουμε λίγο, γιατί πράγματι είμαστε σε δύσκολη θέση. Όταν ήρθα στο γέροντα και του λέω «Γέροντα, να προσεύχεστε για μας, γιατί έχουμε δυσκολία στο μοναστήρι με τα γεροντάκια». Ο γέροντας μου λέγει «Δεν κάνετε καλά που κοροϊδεύετε τα γεροντάκια και γελάτε μαζί τους. Να τους αγαπάτε και να προσεύχεστε για τα γεροντάκια. Και το μοναστήρι θα το πάρετε μέσα από την προσευχή σας και μέσα από την υπομονή σας. Να έχετε υπομονή και προσευχή, να αγαπάτε τα γεροντάκια, να μην τα κοροϊδεύετε και ο Θεός όταν θα έρθει η ώρα θα σας παραδώσει το μοναστήρι να συνεχίσετε εκεί τη ζωή σας». Και εδώ φαίνεται το πόσο ο γέροντας αντιμετώπιζε σωστά και πραγματικά τους γέροντες εκείνους, οι οποίοι ναι μεν μπορεί να είναι δύσκολοι άνθρωποι και εμείς βέβαια αδύνατοι και ανώριμοι, αλλά μας υπέδειξε ότι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, έστω και αν βλέπαμε κάτι για τα δικά μας δυνατικά μάτια τότε που δεν μας άρεσε, όμως έπρεπε να διαφυλάξουμε την αγάπη και τον σεβασμό στους ανθρώπους αυτούς που για τόσα πολλά χρόνια κρατούσαν το μοναστήρι στη λειτουργία του. Και αυτό ήταν για μας μεγάλη παρηγοριά και έδειχνε ταυτόχρονα και τη μεγάλη αγάπη και στοργή του γέροντα και τους πατέρες αυτούς. Κατακρίσεως, χωρίς ίχνος περιφρονήσεως,
Εμάς μας έβαλε στη θέση μας όπως μας τέριαζε βέβαια και τους γέροντες τους τοποθέτησε στη θέση της τιμής και αγάπης που τους άξιζε. Είχα έρθει εδώ μια άλλη φορά, τον ερώτησα να μου πει κάτι για την προσευχή. Και εγώ περίμενα να μου μιλήσει για την ωραία προσευχή, για την μονολόγιστο ευχή του Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόμαι. Και γέροντας μου λέει να διαβάζετε ψαρτήριο, ύμνους, παρακλητική, τα τροπάρια της Εκκλησίας μας. Είναι όλα γραμμένα με το Πνεύμα το Άγιο. Και όταν ο άνθρωπος τα διαβάζει, τότε κοινωνεί με το Άγιο Πνεύμα με το οποίο αυτά εγγράφησα. Και να λέτε το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόμαι συνεχώς, αδιαλείπτως. Και αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Γιατί δείχνει την ευρύτητα του πνεύματος του γέροντος, που δεν είχε μια μονομερή στάση έναντι στο μεγάλο αυτό αγώνισμα της προσευχής, αλλά αγκάλιαζε όλους τους τρόπους και μέσα από όλα αυτά έβλεπε την ωφέλεια που μπορούσε να πάρει ο άνθρωπος. Τη μελέτη των γραφών, τη μελέτη των ύμνων, τη μελέτη της Εκκλησίας μας, των Ιερών Βιβλίων της Εκκλησίας μας και την ενθύμηση του ονόματος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Αυτό μου είχε πει ο ίδιος εκείνη την ημέρα που το ρώτησε για αυτά τα πράγματα. Νομίζω ότι η θέση του γέροντα ήταν ακριβώς η θέση του Ευαγγελίου. Ο γέροντας με πολλή αγάπη δεχόταν κάθε άνθρωπο κοντά του, αλλά και με πολλή ακρίβεια διατύπωνε την αλήθεια του Ευαγγελίου, ότι δεν υπάρχει σωτηρία έξω από τον Κύριο μας Ιησού Χριστό και την Αγία του Εκκλησία. Και αγαπούσε τους ανθρώπους. Έχω ακούσει και διηγήσεις με πόση τρυφερότητα, με πόση αγάπη αγκάλιασε αυτά τα παιδιά τα μπερδεμένα, όπως έλεγε ο ίδιος, αλλά και ταυτόχρονα αυτή την αγάπη την διοχέτευε μέσα από την αλήθεια, ότι δεν μπορεί ο άνθρωπος να βρει την οδό της σωτηρίας έξω από την Εκκλησία και μακράν του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Αυτό ήταν το σημαντικό, νομίζω, που ο γέροντας έδιδε, και επειδή ήταν τόσο χαριτωμένος ο τρόπος του και με τόση γλυκύτητα το παρουσίαζε αυτό, από ό,τι έχω ακούσει από ανθρώπους που ήταν αυτόπτες μάρτυρες και είχαν αυτή την εμπειρία, το δεχόντουσαν με πολύ, πολύ ωραίο τρόπο. Δεν αισθάνονταν το γέροντος απέριπτε, αλλά ταυτόχρονα και αισθάνονταν ότι δεν υπάρχει άλλη αλήθεια εκτός από αυτή που ο γέροντας διατύπωνε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τότε είχαμε κι εμείς φιλοξενούμενο έναν μοναχό από την Ιταλία, Ρωμαιοκαθολικό, ο οποίος είχε την πεποίθηση ότι μπορεί να ζει ως Ρωμαιοκαθολικός, αλλά να ζει με ορθόδοξο τρόπο, και αυτό του ήταν αρκετό. Είχε έρθει εδώ στο γέροντα, μάλιστα είχαμε έρθει σχεδόν μαζί, δηλαδή είχαμε έρθει μαζί, αλλά δεν μπήκα κι εγώ μέσα την ίδια ώρα, και ο γέροντας του μίλησε με πολύ αγάπη, του είπε πολλά γεγονότα από το μοναστήρι του, το περιέγραψε το μοναστήρι του με πάσαν ακρίβεια από πλευρά γεωγραφική και άλλες ανάγκες που έχει το μοναστήρι, αλλά ταυτόχρονα του είπε ότι δεν είναι δυνατόν έξω από την Ορθόδοξη Εκκλησία να βρει αυτό που ο ίδιος ήθελε. Δηλαδή ήταν γεμάτος αγάπη και γεμάτος αλήθεια. Όπως λέγει η Γραφή, αληθεύοντες εν αγάπη. Δεν ήταν το ένα εις βάρος το άλλο, αλλά χειριζόταν με τόση μεγάλη διάκριση και λεπτότητα και γλυκύτητα αυτόν τον τρόπο, ώστε και την αλήθεια να λέγει και από την αγάπη να μην ξεπέφτει. Κάποιος ιερεύς πλησίασε τον γέροντα, ο οποίος ιερεύς ήταν σε μια δύσκολη πνευματική κατάσταση. Και ο γέροντας με πολύ αγάπη τον πήρε κοντά του και του λέει: «Πάτερ μου, εάν πεθάνεις τώρα, θα πας κατευθείαν στην κόλαση». Και αυτό μου το είπε ο ίδιος ιερέας εμένα, όταν ήρθε στη συνέχεια στη σκήτη για να εξομολογηθεί, γιατί πράγματι βρισκόταν σε μια
δύσκολη πνευματική κατάσταση και ο γέροντας το είδε. Και στις δύο περιπτώσεις ο γέροντας λειτουργήσε άμεσα, θεραπευτικά, με γλυκύτητα, με αγάπη, αλλά και σαν ένας σταθερός χειρούργος, ο οποίος με πολύ αγάπη προς τον ασθενή λειτουργεί μεν, αλλά ταυτόχρονα δεν φίδεται να κάνει εγχείρηση προκειμένου να αποβάλει το ασθενές μέλος και να φέρει την υγεία στον άνθρωπο. Πανηρότατε, όταν εκοιμήθη ο γέροντας Πορφύριος, ήσασταν στο Άγιον Όρος. Ήμουνα πρωτοεπιστάτης στο Άγιο Όρος. Θα ήθελα να μας μεταφέρετε το όλο κλίμα. Το όλο κλίμα ήταν μια μεγάλη θλίψη στις καρδιές μας. Αισθανθήκαμε πράγματι ορφανοί, γιατί αισθανθήκαμε ότι ο γέροντας πλέον δεν υπήρχε κοντά μας. Αλλά ταυτόχρονα και ένα μεγάλο θαυμασμό για την Αγία ζωή του, για τον ταπεινό τρόπο κοιμήσεώς του, για την αφάνεια την οποία επέλεξε, αλλά συνήγησε προς αυτό ακόμα και η φύση. Γιατί εκείνες τις μέρες, θυμάμαι, ήταν μέρες πολύ ακατάστατες καιρικά, που και να θέλαμε να πάμε και αν το μαθαίναμε δεν θα μπορούσαμε να πάμε στη Σκήτη να παραστούμε στην εξώδια ακολουθία. Και λυπηθήκαμε γι' αυτό. Πήγαμε βέβαια μετά στον τάφο του γέροντα, αλλά μέσα στη ψυχή μας και των υπολείπων πατέρων υπήρχε ένα ανάμεικτο αίσθημα λύπης για την απουσία πλέον του γέροντα από κοντά μας, λύπης γιατί είχαμε αυτόν τον άνθρωπο και δεν τον μοιάσαμε και δεν τον εκμεταλλευτήκαμε εντός εισαγωγικών με την καλή έννοια, αλλά και ταυτόχρονα μιας χαράς, γιατί αισθανόμασταν ότι ο γέροντας Πορφύριος πλέον ενώπιον του Θεού ευρισκόμενος, απαλλαγμένος από τις σωματικές ασθένειες και ταλαιπωρίες που είχε όταν ζούσε, είναι κοντά μας, προσεύχεται για μας και μπορούμε κι εμείς να τον επικαλούμαστε και να ζητούμε τις πρεσβείες του, γιατί ήταν διάχυτο από την πρώτη στιγμή το αίσθημα ότι ο γέροντας είναι ένας σύγχρονος Άγιος, ο οποίος πρεσβεύει υπέρ όλου του κόσμου.
Χριστό.